Βενζίνης οδηγούν λοιπόν όλο και περισσότερους να επιλέξουν ως μέσο μετακίνησης το ποδήλατο. Κάθε Παρασκευή, μάλιστα, ο τοπικός ποδηλατικός σύλλογος Θράκας Ιππέας διοργανώνει καλοκαιρινές βραδιές ποδηλασίας με σκοπό τη διάδοση της αστικής ποδηλασίας. Μικροί και μεγάλοι ποδηλάτες διασχίζουν τους δρόμους της Κομοτηνής συμμετέχοντας στην πρώτη καλοκαιρινή βραδινή ποδηλατοβόλτα της σεζόν που διοργάνωσε ο τοπικός ποδηλατικός σύλλογος Θράκας Ιππέας. Οι φίλοι του ποδηλάτου στην Κομοτηνή τα τελευταία χρόνια αυξάνονται όλο και περισσότερο. Θέλουμε απλά να έρχεται ο κόσμος να ποδηλατεί μαζί μας, να τον γνωρίζουμε, να μας γνωρίζει, να ανταλλάσσουμε απόψεις, να ανταλλάσσουμε ιδέες και γιατί όχι να πιούμε και καμιά μπυρίτα. Η πόλη άλλωστε ενδείκνυται για ποδηλασία. Δεν το συζητάμε, είναι η πιο επίπεδη, έχει μικρές αποστάσεις, είναι καιρός και με τη τιμή της βενζίνης στα ύψη να παίρνουμε το ποδηλατάκι μας και να κάνουμε τη βολτίτσα μας. Στις δράσεις του συλλόγου όλο και πιο συχνά συνανταγανείς ακόμη και νεαρά ζευγάρια με τα παιδιά τους. Κάνουμε βόλτες σαν οικογένεια γιατί μας αρέσει, ερχόμαστε πιο κοντά και γιατί για να αθλούμαστε. Για λόγους οικολογικούς, αθλητικούς, γενικά το ποδήλατο είναι σε χαλαρό είμαστε. Όταν κάνω ποδήλατο νιώθω όμορφα, καλά και χαλαρό. Ο σύλλογος μάλιστα πραγματοποιεί και καμπάνιες για τη διάδοση του ποδηλάτου στα σχολεία. Έχουμε βόλτες και για ανθρώπους που θέλουν να ποδηλατήσουν λίγο παραπάνω και για αυτούς που θέλουν για μέσα στην πόλη. Φυσικά δεν αφήνουμε ποτέ τα σχολεία και τώρα τελειώνει η σχολική περίοδος και ό,τι άλλο μπορούμε να κάνουμε θα το κάνουμε. Τα μέλη του συλλόγου στις ποδηλατοβόλτες τους λαμβάνουν όλα τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας. Προσπαθούμε να πηγαίνουμε οργανωμένα, προσεκτικά, λίγο τα παιδιά να μαζεύουμε, να τους δείχνουμε πώς να ποδηλατούν 2-2 και στην άκρη δεξιά. Κάποιοι άνθρωποι με γυλαικάκια μπροστά πίσω και στα πλάγια να κλείνουν κάποιες διασταυρώσεις και όλα εντάξει. Οι καλοκαιρινές βραδινές ποδηλατοβόλτες στην Κομοτηνή έχουν καθιερωθεί από πέρυσι και πραγματοποιούνται κάθε Παρασκευή.